Καρέκα, εδώ. Ο Καρέκα, ο Αντώνης Ολούσης. Ο Βάσκο Γεωργίευ. Και όλη η ομάδα. Μια οικογένεια, όπως βλέπετε. Υπό το βλέμμα του Δημάρχου Τάκη Γιάννου. Νέα παιδιά, φέρελ πίσω όλοι. Μπράβο Πιθαρά. Μπράβο Σίμω. Μπράβο Πιθαρά. Μπράβο Αντώνη. Ηλία φοβερός. Ο λεγόμενος και Ιταλός, ο κύριος Γιάτζης. Ο ήρωας Πεχλιβάνης, τραυματίας, επανήλθε. Θητής μας ο Αντώνης Τσιμπλόπουλος. Ο Γιώργος ο Γεωργίου. Και οι δύο αρχηγοί της ομάδας. Οι δύο αρχηγοί της ομάδας, ο Δημήτρης Πασχαλίδης, ο Πολύπυρος, εδώ, αλκή. Και ο Ευθύμης ο Τζόρμπας, σκόρερ και όλα στο δεύτερο τέρματος, ένα εκπληκτικό γκολ. Ο κύριος Γιώργος και ο Δήμαρχος με τον Πρόεδρο. Τάκη! Κωνσταντινίδη! Συγχαρητήρια στην ομάδα του Δεσσαϊκού Κυπελλούχου 2011 της ΕΣ Πελάς. Ο Ευθύμης ο Τζόρμπας και ο Δημήτρης ο Πασχαλίδης. Ο κύπελλο για τους Κυπελλούχους. Συγχαρητήρια στον Βασίλη τον Ασλανίδη και όλη την ομάδα. Εδώ όλοι μαζί. Μια ομάδα, ένα κουμπάρι από τον προπονητή της ομάδας, τον Βασίλη τον Ασλανίδη που είναι αραγός σε αυτή την προσπάθεια. Όλοι πάμε πίσω. Και ο Καριοφίλης. Ο κύριος Κουκουβάλα, κύριε Κωνσταντινίδη, κύριε Κουκουβάλα, Φίλιππα. Όλοι παράγονται μέσα. Συγχαρητήρια και περιμένουμε το επόμενο.